Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μια πολύ δύσκολη ώρα. Και ο κόσμος που βλέπω εδώ με συγκινεί, γιατί μου δείχνει ότι όταν χτίζεις ουσιαστικές σχέσεις, και ουσιαστικές είναι οι σχέσεις οι οποίες έχουν ένα κοινό σκοπό. Δεν είναι σχέσεις που καλημερίζω τον άλλο και φεύγω και χάνομαι. Και είναι σχέσεις που έχουν ένα νόημα. Οι άνθρωποι που είναι εδώ, και σχεδόν όλοι είναι δικοί μου άνθρωποι, και το λέω αυτό με την έννοια της συνάφειας, των αντιλήψεων. Αυτό με συγκινεί, προσωπικά με συγκινεί, γιατί δείχνει ότι χτίζουμε σχέσεις. Και εμείς οι εκπαιδευτικοί αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Να χτίσουμε ουσιαστικές σχέσεις. Επίσης, να πω ότι ο τίτλος της ημερίδας, και απλά γράφτηκε στραβά, είναι «Τα σχολιά χτίστε» ή «Τα σχολιά γκρεμίστε», και είναι από το ποίημα του Παλαμά, που είχε τον τίτλο «Τα σχολιά χτίστε». Η επιλογή έγινε ακριβώς γιατί από το 1910 ο Παλαμάς έβαζε το ζήτημα με το δικό του ποιητικό τρόπο, που μπορεί σήμερα να είναι και κάπως, να ακούγεται κάπως. Έβαζε όμως το ζήτημα ότι θέλουμε ένα δάσκαλο που να είναι ποιητής, δηλαδή δημιουργός, και ότι τα βιβλία πρέπει να είναι σαν λουλούδια. Πρέπει δηλαδή να είναι στη δημοτική γλώσσα και να μπορούν να μιλάνε στα παιδιά. Αυτά από το 1910. Και έρχομαι κατευθείαν σε αυτό που είπε ο Χρήστος ο Κορολής. Το δημόσιο σχολείο δεν είναι επιλογή. Το δημόσιο σχολείο είναι δημόσιο δικαίωμα, δημόσια ανάγκη και απαραίτητη προϋπόθεση για μια κοινωνία που έχει σαν όραμά της το να είμαστε κάπως ίσοι μεταξύ μας και να αντιλαμβανόμαστε τη διαφορετικότητα σαν κάτι που είναι το κανονικό. Αυτό δεν μπορεί να γίνει όταν υπάρχουν σχολεία επιλογής. Γιατί αυτό από μόνο του και με τις καλύτερες των προθέσεων δημιουργεί διακρίσεις. Και τώρα έρχομαι στο δικό μου κομμάτι. Εγώ ξέρετε ότι είμαι άνθρωπος της πρωτοβάθμιας, έχω υπηρετήσει την πρωτοβάθμια όλα μου τα χρόνια και ακόμα και τώρα στο αλληλέγγυο σχολείο ουσιαστικά το κομμάτι της πρωτοβάθμιας υποστηρίζω. Δίπλα μου είναι ο Σπύρος, ο οποίος είναι σε λύκειο, θα σας τα πει μόνος του. Και δίπλα είναι το βαρύ κομμάτι που είναι το ΕΠΑΛ. Μας λείπει λίγο το κομμάτι των γυμνασίων, αλλά θα βρούμε έναν τρόπο να το καλύψουμε και αυτό. Εγώ αισθάνομαι μεγάλη χαρά και τιμή που είμαι στην πρωτοβάθμια και που ήμουνα πάντα. Επίσης, αισθάνομαι πολύ θυμό, γιατί όλα τα πολιτικά κόμματα μέχρι τώρα, κυβερνήσεις κτλ., σε γενικές γραμμές, οι αλλαγές που υποτίθεται ότι προωθούσαν αφορούσαν ή το Λύκειο ή το Πανεπιστήμιο. Το οποίο είναι και ένα σχήμα που δείχνει ότι δεν υπάρχει όραμα για την εκπαίδευση και δεν υπάρχει και αντίληψη. Γιατί αν δεν δουλέψεις στην πρωτοβάθμια σωστά, σπέρνεις ένα χωράφι, του οποίου καρποί αργότερα, όποιοι και να είναι, θα είναι αυτοί που έσπηρες όταν ήταν τα παιδιά στην πρωτοβάθμια. Και για να έρθουμε στο συγκεκριμένο, αυτό που ζούμε τα τελευταία χρόνια εκπαιδευτική στα σχολεία και που έχει να κάνει και με όλα τα άλλα που είπαν οι συνάδελφοι πάρα πολύ ωραία για τα πανεπιστήμια και για την ιδιωτικοποίηση κτλ. Στην πρωτοβάθμια αυτό που έχει διαραγεί τρομερά, και είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό σε τέτοια έκταση, είναι η βασική εμπιστοσύνη ανάμεσα στα παιδιά, στους γονείς και στους εκπαιδευτικούς. Για πρώτη φορά, σε αυτό έχει παίξει ρόλο και η πανδημία, αλλά νομίζω ότι οι ρίζες του είναι βαθύτερες. Για πρώτη φορά τα παιδιά τόσο πολύ απαξιώνουν το σχολείο, στην πρωτοβάθμια λέω. Τόσο πολύ δεν αντιλαμβάνονται αυτό που γίνεται, τόσο πολύ δεν αναπτύσσουν ανώτερες νοητικές λειτουργίες μέσα από τη γνώση. Για πρώτη φορά επίσης οι γονείς είναι τόσο μακριά από τους εκπαιδευτικούς, τόσο αγριεμένοι και τόσο πολύ ζητάνε προσωπικές λύσεις. Και για πρώτη φορά οι εκπαιδευτικοί είναι τόσο κουρασμένοι, τόσο απογοητευμένοι και σε πολλές περιπτώσεις προσπαθούν απλά να τα βγάλουν πέρα.
Δηλαδή να είναι διεκπαιρεωτικό το μάθημα. Αυτό από μόνο του δείχνει ότι το δημόσιο σχολείο δεν πάει καλά. Και δεν μπορεί να έγινε σε μια μέρα και δεν έγινε σε μια μέρα. Και δεν μπορεί να έγινε και τυχαία. Κάπως φτιάχτηκαν όλα αυτά. Αυτό τώρα που εμένα πάρα πολύ με βασανίζει είναι ότι όταν ήρθε η πανδημία, πρώτα-πρώτα ήμασταν ανέτοιμοι. Έτσι κι αλλιώς, γιατί και το τεχνολογικό κομμάτι στην Ελλάδα δεν είχε προχωρήσει, αν και θα έπρεπε να έχει προχωρήσει. Έτσι, και όταν κάποιοι μοίραζαν, ας πούμε, ένα λάπτοπ στην πρώτη γυμνασίου, και αυτό, ας πούμε, θεωρήθηκε μεγάλη ιστορία, στην ουσία είναι τι το κάνεις όλο αυτό, πώς το δουλεύεις. Η αλήθεια είναι ότι μέσα στην πανδημία προχώρησε λίγο η σχέση με την χρήση της τεχνολογίας στο μάθημα, ταυτόχρονα όμως προχώρησαν και πάρα πολλά άλλα δύσκολα και δυσάρεστα πράγματα. Με βασικό το ότι σε πολύ μικρά παιδιά, και οι έρευνες, κάποιες ερευνήλους που έχουν γίνει ήδη δείχνουν ότι τα παιδιά που υπέστησαν τη μεγαλύτερη ζημιά ήταν τα παιδιά που έμπαιναν είτε στην πρώτη δημοτικού, είτε στην πρώτη γυμνασίου. Παιδιά δηλαδή που η πρώτη ιδέα σχολείου που είδαν στη ζωή τους ήταν μία οθόνη που ο καθένας είναι σπίτι του και από πίσω είναι η γιαγιά του και ο παππούς του, και που μπορούν να κλείσουν την οθόνη και ταυτόχρονα να τρώνε το κουρασάν τους ή οτιδήποτε. Δηλαδή πήραν μια τελείως διαθερμλωμένη εικόνα για το σχολείο, την οποία μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξεις. Πέρα από την ουσία της γνώσης. Το αφήνω αυτό. Μετά λοιπόν, αφού ζήσαμε όλο αυτό το τραύμα, γιατί για τα παιδιά είναι τραύμα, και επίσης και για τους εκπαιδευτικούς ήταν πάρα πολύ δύσκολο, αν και θεωρώ ότι προσπάθησαν και σε κάποιο βαθμό προσαρμόστηκαν. Αυτό που θα περίμενε οποιοσδήποτε, στοιχειωδώς δηλαδή, θα ήταν να στηριχτεί όλο το δημόσιο σχολείο, και εγώ το είδα πολύ στην πρωτοβάθμια και στις αρχές δευτεροβάθμιας, ώστε να επουλωθούν αυτά τα τραύματα. Αυτό σήμαινε ότι έπρεπε από την άλλη μέρα κιόλας να επαντρωθούν τα σχολεία με διαφορετικού είδους προσωπικό που θα μπορούσε να μαζέψει όλα αυτά τα πράγματα. Να γίνει μια προσπάθεια να ξαναγίνουμε ομάδα. Αυτό που έχει διαραγεί και δεν υπάρχει είναι ότι δεν είμαστε ομάδα. Ούτε καν οι εκπαιδευτικοί μεταξύ μας. Πόσο μάλλον εκπαιδευτικοί γονείς, παιδιά, γονείς, δάσκαλοι κτλ. Και να χτιστεί πάλι αυτή η βασική εμπιστοσύνη. Αυτό θα μπορούσε να γίνει. Θα ήθελε όμως μια πραγματική αγάπη, φροντίδα και ενδιαφέρον για το δημόσιο σχολείο, που από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει. Αντιθέτως, αυτό που προβλήθηκε μετά την πανδημία είναι, πρώτον, ότι εντάξει, μαθησιακά τα βγάλαμε πέρα. Δηλαδή η ύλη βγήκε. Ένας Θεός του ξέρει πώς βγήκε η ύλη. Έτσι. Το δεύτερο, ότι εντάξει, εκπαιδευτικοί, εντάξει, δεν ξέρανε να λειτουργήσουν τους υπολογιστές, αν δεν πήγε κάτι καλά, εντάξει. Τρίτο, βρέξει, χιονίσει τώρα, το μάθημα θα γίνει γιατί έχουμε στο σπίτι μας το κινητό μας. Λες και το σχολείο είναι ένας μηχανισμός που όταν χιονίζει ή όταν βρέχει ή όταν γίνεται σεισμός ή οτιδήποτε, τα παιδιά μας είναι ανεπηρέαστα από αυτό. Ενώ οι βασικές αρχές παιδαγωγικής λένε ότι αν μπει στην τάξη και εκείνη τη μέρα έχει ένα διαφορετικό καιρό έξω, ξαφνικά βρέχει, ξαφνικά χιονίζει, εσύ είναι αυτονόητο ότι θα προσαρμόσεις το μάθημά σου, ό,τι είχες να διδάξεις, σε αυτό που συμβαίνει έξω. Είχες να διδάξεις, ας πούμε, ένα οποιοδήποτε μάθημα. Δεν θα το κάνεις. Θα μιλήσεις για το χιόνι. Θα βγεις να παίξεις λίγο στην αυλή. Θα βάλεις τα παιδιά να βιώσουν αυτό το φαινόμενο. Και ενώ όλα αυτά είναι πασίγνωστα, έχουν γραφτεί χρόνια και χρόνια σε παιδαγωγικά βιβλία, δεν είναι καινούρια. Σου λέει βρέξει, χιονίσει, το παιδί θα μείνει σπίτι και θα κάνει μάθημα με τον υπολογιστή. Απλώς να φανεί μια επίφαση ότι κάτι δουλεύει, ενώ ξέρουν ότι αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα το παιδί να συγχαθεί περισσότερο, αυτό που γίνεται, ο γονιός να συχτηρίσει, διότι θα πρέπει να κάτσει δίπλα και να μιλάει και να κάνει κτλ. Ο δάσκαλος να συχτηρίσει επίσης και το αποτέλεσμα να είναι 0. Λιγότερο από 0. Αυτό είναι αυτό που ζούμε τώρα. Και αυτό που βλέπουμε εμείς, και δεν θέλω να θεωρητικολογήσω, έχω γράψει διάφορα πράγματα που δεν πρόκειται να τα πω, θα σας πω όμως πράγματα που έχω ζήσει. Έχει ο μαθητής μου, στο αλληλέγγυο σχολείο, διαγώνισμα την άλλη μέρα ιστορία. Καθόμαστε και δουλεύουμε 4 ώρες, αλήθεια σας το λέω, διαδικτυακά. Γιατί είναι πάρα πολύ καλό παιδί και είναι πολύ καλός μαθητής. Και την άλλη μέρα βρισκόμαστε και από κοντά να κάνουμε άλλη μια ώριτσα μαζί. Από τη μεγάλη του επιθυμία να πάρει το άριστα,
Ήταν κάποια σημεία πολύ δύσκολα. Ο μαθητής είναι αλόγλωσσος στην ουσία, όμως έχει παρακολουθήσει ελληνικό σχολείο από την πρώτη δημοτικού. Έχει όμως μια σχετική έλλειψη στη γλώσσα. Παρότι στοχεύει και αυτό σε ένα πειραματικό σχολείο. Δηλαδή θα δώσει εξετάσεις. Τώρα λοιπόν έχουμε τα γεγονότα της ιστορίας, έχει διαβάσει καλά. Είναι κάποια σημεία που δεν μπορεί να τα μάθει απ' έξω. Μου λέει: μην ανησυχείτε. Παίρνει το κινητό, τραβάει φωτογραφία. Το έχω, μου λέει. Δεν καταλαβαίνω. Ναι. Τι κάνεις ακριβώς? Να, μου λέει η κυρία. Έχει το ρολόι, το οποίο είναι και κινητό, και είναι περασμένες οι δύσκολες ασκήσεις, έτοιμες στο κινητό του, ώστε να μπορέσει να τις αντιγράψει την άλλη μέρα. Είναι 5η δημοτικού. Αυτό που σας λέω είναι 5η δημοτικού. Αυτό είναι το ένα παράδειγμα. Και είναι ένας καλός μαθητής, ο οποίος θα προχωρήσει. Το ζήτημα είναι τι αντιλαμβάνεται για το σχολείο. Το άλλο παράδειγμα είναι, έρχεται ένας καινούριος μαθητής, 6η δημοτικού, επειδή είναι οι φίλοι του εκεί και τα λοιπά και θέλει να έρθει, λέω: «ΟΚ, έλα, να ξέρεις, εδώ είμαστε αυτό και αυτό και τα λοιπά». Ναι. Ξεκινάμε, είναι 2-3 ομάδες παιδιών, οι 2 είναι στην 6η, οι 2 στην 5η και τα λοιπά. Συνήθως δουλεύουμε με βάση το αίτημά τους. Εγώ δηλαδή δουλεύω με βάση το τι μου φέρνουνε. Αν έχουν ένα διαγώνισμα για την άλλη μέρα θα κάνουμε αυτό. Και ταυτοχρόνως μαζεύω και απορίες και κενά που βλέπω ότι υπάρχουν και κάνω διάφορα επαναληπτικά. Στα οποία τσινάνε βέβαια, εκεί όμως έχεις χτίσει τη βασική εμπιστοσύνη. Αν δεν την έχεις χτίσει, μάθημα δεν κάνεις. Έτσι κι αλλιώς. Αν την έχεις χτίσει, κάνεις. Και αν βέβαια δίνεις και κίνητρα. Για τα παιδιά τα κίνητρα είναι ότι μόλις τελειώσουμε θα βγούμε να παίξουμε όλοι μαζί μπάλα 10 λεπτά. Αυτά είναι βασικά πράγματα. Θα έπρεπε να γίνονται παντού, σε όλο το σχολείο. Πάντα. Τέλος πάντων, έρχεται, είναι 2 παιδιά. Λέω: τι έχετε, παιδιά? Έχουμε μια εργασία, μου λέει. Το έχουμε. Λέω: εντάξει, παιδιά, πάω στα άλλα παιδιά. Συνειδητοποιώ μετά από 5 λεπτά ότι έχουν το κινητό ανοιχτό και κάτι κάνουν. Λέω: πώς πάτε? Μια χαρά. Τι κάνετε ακριβώς? Είχαν ένα πάρα πολύ ωραίο μάθημα, το οποίο για μένα ωραίο, το οποίο αφορούσε το πώς οι γυναίκες επιστημόνισσες του τρίτου κόσμου έχουν ιδιαίτερες δυσκολίες στο να κατακτήσουν τον επαγγελματικό στίβο. 6η δημοτικού, είναι πάρα πολύ ωραίο κείμενο, σχετικά απλό. Συνειδητοποιώ ότι δεν το έχουν διαβάσει καν και απαντάνε τις ερωτήσεις του βιβλίου. Λέω: καλά, ρε παιδιά, πώς τις απαντάτε? Έχουμε τα λυσάρια. Είχαν κατεβάσει από το κινητό, όχι εκείνη τη μέρα, τα είχαν κατεβάσει γενικώς τα λυσάρια και αντιγράφανε τις απαντήσεις χωρίς καν να έχουν κοιτάξει τι λέει το κείμενο. Λέω: καλά, ρε παιδιά. Και αν πάτε αύριο και έχετε όλη την ίδια απάντηση, μου λέει: υπάρχουν πολλά λυσάρια. Ένα αυτό. Τον πιάνω, του εξηγώ, του λέω: κοίταξε, εμείς εδώ δεν είμαστε αυτό. Αυτό μπορείς να το κάνεις σπίτι σου. Δεν έχεις καμία δουλειά να το κάνεις εδώ. Δεν το δέχομαι. Και εδώ μπαίνουμε στα ζητήματα των ορίων. Εντάξει, γιατί αυτό το παιδί μου ήρθε από κάπου ανοριοθέτητο. Μου λέει: εγώ έτσι θέλω να κάνω. Λέω: παιδί μου, να το κάνεις. Αν εσύ αυτό νομίζεις ότι σε πάει μπροστά στο σχολείο. Δεν θα το κάνεις εδώ. Εδώ δεν θα έρθεις. Γιατί εδώ έχουμε κάνει μια συμφωνία. Και γυρνάει και μου λέει: εσείς πληρώνεστε και είστε υποχρεωμένοι να το κάνετε αυτό. 6η δημοτικού. Δεν πληρώνομαι φυσικά, είναι αλληλέγγυο σχολείο, δεν το ξέρει, αλλά φαντάζομαι ότι αυτό θα το πει και στο δάσκαλό του αύριο. Και είναι ακόμα στην 6η δημοτικού, δεν είναι καν στην πρώτη γυμνασίου. Λοιπόν, αυτό δείχνει ότι κάποια πράγματα τα έχουμε χάσει. Και ξέρω ότι και οι συνάδελφοι θα κινηθούν σε ανάλογα πλαίσια. Και δεν θέλω να το ανοίξω παραπάνω, γιατί φεύγει ο χρόνος και είναι καλό να πούμε όλη την εμπειρία μας. Το μόνο που θέλω ακόμα να προσθέσω είναι ότι τι κάνουμε εμείς και γιατί εγώ είμαι σε αυτή την ιστορία και δεν κάθομαι σπίτι μου τόσο χρόνο γυναίκα, ας πούμε, να ξεκουραστώ. Διότι πιστεύω στο δημόσιο σχολείο. Πιστεύω στα παιδιά, τα αγαπώ πάρα πολύ, μου δίνουν χαρά προσωπικά, γιατί υπάρχει και ένα προσωπικός λόγος που το κάνει κανείς κάτι, πάντα. Και γιατί όταν το παιδί στη ζωή του βρει έναν εκπαιδευτικό, 2, ένα πλαίσιο, από το οποίο έχει πάρει ενδυνάμωση, χαρά και αίσθηση ομάδας, αυτό μπορεί στη ζωή του να τον κρατήσει. Γιατί θα το θυμάται, επειδή είναι μικρό. Και θεωρώ ότι είναι πολύ σπουδαίο αυτό που κάνουμε. Όσο και τόσο μπορεί ο καθένας. Και ένα τελευταίο, εμείς στον Ταύρο έχουμε τη χαρά, την τεράστια χαρά, να έχουμε πάρα πολλούς νέους συναδέρφους, οι οποίοι δουλεύουν σε ταβέρνες, δουλεύουν σε μπαρ το βράδυ για να τα βγάλουν πέρα
τελειώνουν τις σπουδές τους, κάνουν μεταπτυχιακό, δουλεύουν σε ιδιωτικά πλαίσια και έρχονται και σε εμάς και δίνουν 2, 3, 4 ώρες από τον ανύπαρκτο χρόνο τους. Αυτό για μένα είναι αυτό που λέγαμε πριν για την ελπίδα.